Εγώ είδα τη ματαιοδοξία στο έπακρο και σε καμία περίπτωση δεν είδα δουλειά να γίνεται. Γι' αυτό λέω, σήμερα το παιχνίδι πρέπει να τελειώσει. Ανέλαβες τον πιο σημαντικό ρόλο. Σε αυτό το σημαντικό ρόλο απέτυχες. Λειτουργείς στην ουσία νοθρά ή επί του διαδρόμου. Πρέπει να φύγει κανονικά. Διότι τα έκανε χάλια. Έχεις πάρει καμία ευθύνη ακόμα. Καμία διάθεση να αναλάβεις καμία ευθύνη ποτέ. Και αυτό δεν το μπορώ. Ότι έκανες τον υπαρχηγό, τον έκανες. Δεν υπερασπίστηκες καθόλου τον εαυτό σου. Για να βγάλουμε λεφτά σε μια δουλειά πρέπει να φέρουμε πελάτες. Βγάζεις που έχεις έναν άνθρωπο, δεν σου βγήκε στη δουλειά. Ή στραβάει εμείς αρμενίζουμε, ή στραβός είναι ο γυαλός. Αλλά πιστεύω ότι είσαι ένα παιδί το οποίο θα τα καταφέρεις, αλλά και αρκετά καλά μάλιστα, και δεν τα έχεις καταφέρει, αλλά πιστεύω πρέπει να κουλάρεις λίγο. Όχι κακή ούτε διασπαστική, από διοργανωτική. Δεν δέχεσαι την άψη με τίποτα, ούτε η δικιά μου. Ο αρχηγός έχει την ευθύνη. Παρ' όλα αυτά, νομίζω ότι θα πάρεις ακόμα μία ευκαιρία. Δεν υπάρχει ποτέ συγγνώμη, έπρεπε να. Δεν το έκανες καλά. Αλλά μέχρι εκείνη τη στιγμή, έτσι, αλλιώς, δεν γίνονται τα πράγματα έτσι. Δεν θέλω κανέναν άνθρωπο ο οποίος κάθε φορά να λέει δεν χάσαμε, τα πήγαμε πολύ καλά. Πρέπει να φέρνω αποτέλεσμα. Δεν μπορεί να είμαι συνέχεια χαμένος. Άλλωστε φαίνεται να μην έχεις ούτε ψυχικά αποθέματα, να υπερασπιστείς τον εαυτό σου. Δεν το βλέπω με την ανάληψη της ευθύνης. Βλέπω την διεκδίκηση δαφνών, δεν βλέπω τη διεκδίκηση των ηττών. Όπως λέει η Νίκη έχει πολλούς πατεράδες, ενώ η καημένη ήττα είναι ορφανή. Έφυγες. Απέτυχες. Γι' αυτό και φεύγεις. Λυπάμαι. Έφυγες. Γι' αυτό το λόγο έφυγες στο παιχνίδι. Γι' αυτό έφυγες. Αλλά τουλάχιστον είναι δικό σου, γι' αυτό και έφυγες. Λυπάμαι. Έφυγες. Γι' αυτό έφυγες. Γι' αυτό έφυγες. Έφυγες. Αλλά τουλάχιστον είναι δικό σου, γι' αυτό και έφυγες. Ανέλαβες τον πιο σημαντικό ρόλο. Σε αυτό το σημαντικό ρόλο απέτυχες. Γι' αυτό και φεύγεις. Πριν μπουνε, ήμουν σίγουρος ότι θα έφευγε σήμερα